απευθείας Νέα Υόρκη, στον κύριο Νίκο Αντωνιάδη. Καλό σας μεσημέρι από τη Λευκοσία, κύριε Αντωνιάδη. Καλημέρα από Νέα Υόρκη, κύριε Αλεξανδρινού. Λοιπόν, να τα πάρουμε ένα-ένα για να μας τα πείτε εσείς καλύτερα που τα έχετε ζήσει και από πρώτο χέρι. Θέλω πρώτα να ξεκινήσουμε λίγο από το γεγονός ότι οι δημοσκοπήσεις έχουν προφανώς αποτύχει εδώ να καταγράψουν το τελικό αποτέλεσμα. Πιστεύετε ότι έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι ψηφοφόροι δεν απαντούσαν λέγοντας την αλήθεια, κύριε Αντωνιάδη, γιατί ενδεχομένως με όσα ακούγονταν από το κατεστημένο, όπως έλεγε ο Χρύσανθος πριν, για τον Ντόναλντ Τραμπ, να ντρέπονταν να πούν τι θα ψηφίσουν? Ναι, έχω παρακολουθήσει τη συζήτηση από την αρχή και όσα έχει αναφέρει ο κύριος Τσρούλης, η αλήθεια είναι ότι σκιαγραφούν την όλη κατάσταση σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Και να εξηγήσω συγκεκριμένα. Όσο αφορά το ερώτημα σας για τις δημοσκοπήσεις, αν θεωρήσουμε ότι υπάρχουν χιλιάδες homeless, χιλιάδες άστεγοι στους δρόμους, αν θεωρήσουμε ότι υπάρχουν πολλοί οι οποίοι μέσα τους είχαν επαναστατήσει, αλλά για κάποιο λόγο φοβόντουσαν να εκφράσουν αυτή την επανάστασή τους, είτε γιατί ίσως σε εισαγωγικά αντρεπόντουσαν να πούνε ότι εγώ θα ψηφίσω Τραμπ ή για κάποιους άλλους λόγους, αυτά τα στοιχεία δεν έχουν, φαίνεται, διαφανεί μέσα στις έρευνες και τις δημοσκοπήσεις. Στοιχεία τα οποία έχουν γύρει την πλάστιγκα υπέρ του κυρίου Τραμπ και ήταν σίγουρα πολύ πολύ σημαντικά. Όσο αφορά τις δημοσκοπήσεις, νομίζω δεν χρειάζεται να αναφέρω κάτι περισσότερο, αλλά θεωρώ ότι πάνω σε αυτούς τους δύο άξονες έχει αποτύχει η οποιαδήποτε σωστή πρόβλεψη. Ναι. Κύριε Αντωνιάδη, θέλετε λίγο να δούμε τις καμπάνιες των δύο υποψηφίων? Λέγαμε πριν και με τον Χρύσανθο ότι εδώ μπορεί να πει κάποιος ότι είναι ένας άθλος του Ντόναλντ Τραμπ. Το γεγονός ότι ήταν μόνος, χωρίς συμμαχίες, έχοντας απέναντι του μία Χίλαρη Κλίντον που είχε στην πλάτη της όλο το κατεστημένο, τα κανάλια και βεβαίως τις συμμαχίες που χρειαζόταν. Ναι. Κύριε Αλεξανδρινού, από την αρχή, μιλώντας και με συναδέρφους πολιτικούς συμβούλους, οι οποίοι ήταν είτε συμβουλοί του Κρούς είτε του Μπούς, που ήταν μαζί με τον Τραμπ, μιλούσαμε το εξής, και η δική μου εκτίμηση και το ερώτημα ήταν έχετε υπολογίσει τον Τραμπ? Δεν τον είχαν υπολογίσει πρώτα απ' όλα ήδη οι Ρεπουμπλικάνοι και έλεγαν, και αυτό είναι κάτι το οποίο συνέβαινε, εντάξει, άστον, θα σταματήσει, θα ξεφουσκώσει. Ο Τραμπ όμως δεν ξεφούσκωσε, επίσης για ένα βασικό λόγο. Μετά το 9/11, την τρομοκρατική ενέργεια πριν χρόνια, οι Αμερικανοί κουβαλούν ακόμα το φόβο μέσα τους. Ακόμα υπάρχουν Αμερικανοί που περπατάνε, και εγώ μου έτυχε αυτό το πράγμα, και να κοιτάμε πάνω. Τι σημαίνει αυτό? Η ασφάλεια που έχει ανάγκη να νιώσει ο Αμερικανός μέσα από τα χρόνια μετά την τρομοκρατική επίθεση. Πώς θα απαντάτε αυτό το ερώτημα? Το έχει απαντήσει. Θα κλείσω τα σύνορα, λέει. Θα κλείσω, θα βάλω το τείχος. Δεν είναι εύκολο πράγμα να γίνει κάτι τέτοιο. Μέσα όμως στο μυαλό του μέσου Αμερικανού έχει περάσει αυτό το μήνυμα. Την ίδια στιγμή, μαζί με το ότι υπάρχει τόση ανεργία, με όσα σωστά έχετε αναφέρει μαζί με τον κύριο Τσουρούλη, όλα αυτά έχουν δέσει το γλυκό και ο μέσος Αμερικανός έχει νιώσει αυτό το ναι, επιτέλους να νιώσω ασφαλής, ναι, επιτέλους να μην φεύγουν οι δουλειές έξω από την Αμερική, ναι, επιτέλους. Και πάνω, πιστεύω, σε αυτούς τους δύο άξονες έχει καταφέρει ο Τραμπ να αντιστρέψει ολόκληρες δημοσκοπήσεις, ολόκληρες καμπάνιες. Και εκεί ήταν, πιστεύω, το πλεονέκτημα της καμπάνιας του Τραμπ, το οποίο φαίνεται ότι έχουν καταφέρει. Μίλησε λοιπόν, απάντησε καλύτερα στα όσα απασχολούσαν το μέσο Αμερικανό, λέτε. Απάντησε σε αυτές τις ανησυχίες. Να μην ξεχνάμε όμως, κύριε Αντωνιάδη, πώς απάντησε σε κάποιες από αυτές, έτσι, όπως το έχετε περιγράψει κι εσείς. Με ρατσιστικές αναφορές, μυσαλλόδοξο λόγο, δεν έλειψε ο σεξισμός. Δυστυχώς αυτό ήταν κάτι το οποίο σίγουρα πλήγωσε και την Αμερική σε θέμα πολιτικής επικοινωνίας, αλλά και πολιτικής γενικότερα. Δεν υπάρχει αμφιβολία για αυτό.
Όμως την ίδια στιγμή φαίνεται ότι ακόμα και εδώ στην Αμερική, διότι στην Κύπρο ακούσαμε πολλές φορές και ακούμε πολλές φορές τη λέξη λαϊκιστής, έχει περάσει τελικά το χαρακτηριστικό αυτό ως λαϊκιστής με την έννοια ότι και έχει αυτό το, ας το πούμε, τσαμπουκά που φαίνεται ότι έχει καταφέρει ακόμα και μέσα από τα χτυπήματα να επιβιώσει. Ξέρετε, είχα αναφέρει σε κάποια φράση σε ένα βιβλίο που είχα γράψει πριν 2 χρόνια ότι όλοι μας θέλουμε ένα ηγέτη στη γωνιά να μας προστατέψει. Ίσως τελικά και η Αμερική να θέλει αυτόν τον ηγέτη που να φωνάξει. Να θέλει αυτόν τον ηγέτη που να επιβληθεί. Και αυτό ο Τραμπ το έχει περάσει. Φαίνεται ότι τουλάχιστον έχει καταφέρει τώρα να επιβληθεί. Και εγώ πιστεύω και συμφωνώ με τον Χρήσανθο Τσουρούλη ότι θα καλουποποιηθεί. Αυτό θα γίνει. Την επόμενη μέρα, λέτε. Να σας πω, στο ίδιο μήκος κύματος με εσάς, μια προσωπική γνώμη. Πιστεύω ότι ο κόσμος, και είναι λυπηρό αυτό βεβαίως, από το στόμα του Ντόναλντ Τραμπ, άκουγε αυτά που λέει ο ίδιος ο πολίτης πίσω από την κλειστή πόρτα. Αφήστε που μπορεί οι περισσότεροι δημοσίως να είμαστε politically correct και να είμαστε προσεκτικοί στο λόγο μας για να μην φανούμε ρατσιστές, για να μην φανούμε σεξιστές και ότι είμαστε όπως πρέπει εντός πλαισίων. Σίγουρα κάποιοι άνθρωποι στο σπίτι τους εκφράζονται πολύ διαφορετικά. Αυτή την εκτίμηση κάνω. Και γι' αυτό ακριβώς βρήκε ανταπόκριση ο δικός του ο λόγος. Μίλαγε σαν κάποιος από αυτούς. Ναι. Διότι μιλάμε ότι ψήφισαν 120 εκατομμύρια κόσμος. Την ίδια στιγμή είχαν δικαίωμα ψήφου 220 εκατομμύρια κόσμος. Ένα στατιστικό στοιχείο πολύ σημαντικό. Δηλαδή από τα 220 εκατομμύρια που ήταν eligible, που δικαιόντουσαν να ψηφίσουν, μόνο τα 120 πήγανε. Και από αυτά τα 120 εκατομμύρια, οι μετανάστες πόσοι είναι? Ένα πολύ μικρό ποσοστό. Άρα άρπαξε μια μικρή, ας το πούμε, αγορά ψήφων για να την αξιοποιήσει προς όφελος ασφάλειας όλου του αμερικανικού λαού. Και αυτό είναι κάτι το οποίο συζητούσαμε και λέγαμε και στο σύνδεσμο, αλλά επίσης είναι πολύ πολύ σημαντικό στοιχείο. Πήρε τη μια μικρή αγορά για να την αξιοποιήσει για όλη την Αμερική. Και του βγήκε, βεβαίως. Είπα πριν ότι θα πρέπει να κάνουμε τις επόμενες μέρες, γιατί εκτιμώ ότι άμεσα είναι πολύ δύσκολο, μια ανάγνωση και του εκλογικού σώματος. Δηλαδή, ποιοι είναι αυτοί που ψήφισαν τον Ντόναλντ Τραμπ. Είναι άντρες, ποιας καταγωγής είναι, ποιου μορφωτικού επίπεδου είναι αυτοί που τον ψήφισαν, σε ποιο φύλο ανήκουν. Θα έχει τη σημασία του να δούμε σε ποιους έχει μιλήσει αυτός ο άνθρωπος. Ναι, σίγουρα. Σε γενικές γραμμές φαίνεται όμως ότι έχει μιλήσει στο μέσο και κοινωνικο-οικονομικά από τη μέση και κάτω. Δηλαδή όπως τις διαχωρίζουμε A, B, C, που είναι υψηλές κοινωνικο-οικονομικές τάξεις, και C, D και μετά. Άρα από το C και μετά σίγουρα έχει μιλήσει. Το θέμα είναι να δούμε από εκεί και πέρα και σίγουρα θα έχουμε τον χρόνο να δούμε δημογραφικά, όπως το ονομάζουμε, σε ποιους έχει μιλήσει. Αν υπάρχει όμως χρόνος, κυρία Αλεξανδρινού, ένα σημείο το οποίο θεωρώ πολύ σημαντικό. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Υπάρχει πέραν των όσων έχουμε αναφέρει και επίσης έχετε αναφέρει μαζί με τον κύριο Τσουρούλη, υπάρχει και επίσης μια πάλη μεταξύ των media και των social media. Κάτι που εμείς εδώ στις ΗΠΑ το βλέπουμε πάρα πολύ έντονα. Και το είχα αναφέρει και πριν λίγες μέρες. Παρόλο που New York Times και τόσοι άλλοι κολοσσοί είχαν σταθεί στο πλευρό της Χίλαρη και μιλάμε για τεράστια media που διαθέτουν αυτή τη στιγμή οι ΗΠΑ, εν τούτης, κατάφερε ο Τραμπ και σε αυτό το σημείο να κερδίσει τον πόλεμο μέσα από τα social media. Γιατί φάνηκε ότι η δύναμη που διαθέτουν τα κοινωνικά δίκτυα είναι τεράστια. Δηλαδή κατάφερε να περάσει τα μηνύματα του. Δηλαδή πώς μπορείς να έχεις σχεδόν όλα τα media against you, εναντίον σου, και την ίδια στιγμή να καταφέρνεις να στέλνεις τα μηνύματα στον κόσμο. Σημαίνει κάποιο τρόπο βρήκες. Και σε αυτό το σημείο
δράτοντας την ευκαιρία και αρπάζοντας το τι αναφέρατε με τον κύριο Τσουλούδη, θα θέλω να το φέρω ως παράδειγμα για μας στην Κύπρο. Κάτι το οποίο έχω αρθρογραφήσει και το είχα αναφέρει επανειλημμένα. Έχουμε ένα δωρεάν εργαλείο προπαγάνδας σε σχέση με την Τουρκία, γιατί ενώ η Τουρκία καταδιώκει τα μίδια και δεν θα μπορέσει να αντεπεξέλθει αν και εφόσον εμείς οργανωθούμε πάνω σε αυτό το σημείο, τα social media είναι ένας τεράστιος, μια τεράστια υποδομή που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Κάτι που φαίνεται ότι κατέφερε ο Ντόναλντ Τραμπ μέσα στις ίδιες τις ΗΠΑ. Ναι, είναι πολύ σημαντικό εργαλείο τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχετε απόλυτο δίκιο. Βεβαίως έχουν και πάρα πολλά αρνητικά, κύριε Αντωνιάδη, αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι μια πλατφόρμα καταγραφής και ανταλλαγής απόψεων, που σε κάποιες φάσεις δεν λείπει η ανθρωποφαγία, δεν λείπει ο κανιβαλισμός, γιατί ακριβώς εκεί νιώθεις ελεύθερος εντός των εισαγωγικών να γράψεις και να πεις και να εκφραστείς με όποιον τρόπο θέλεις. Κάποτε λοιπόν μπορεί να ξεφύγει εκεί το πράγμα, αλλά έχετε απόλυτο δίκαιο ότι έχουν αποκτήσει τεράστια δύναμη. Κυρία Αλεξανδρινού, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Βεβαίως θέλει προσοχή από τα παιδιά μας, το πώς και όλα αυτά. Εγώ το έχω αναφέρει από την σκοπιά των μηνυμάτων που μπορούν να αποσταλούν. Δηλαδή, αν οργανωθεί μια βάση, παραδείγματος χάρη στο Υπουργείο Εξωτερικών της Κύπρου, η οποία βάση να καταγράψει ποια μηνύματα θέλουμε να στείλουμε, πού θέλουμε να τα στείλουμε, με ποιους να συνεργαστούμε στρατηγικά, θέλουμε Ισραήλ, και μέσω των social media να γίνει, Ισραήλ ή άλλους στρατηγικούς συνεργάτες, έτσι ώστε να αποκτήσουμε αυτή την δύναμη από κάτω σιγά σιγά. Δηλαδή, να το χτίσουμε εννοείται. Έχετε δίκιο. Να το χτίσουμε. Ναι, χωρίς κόστος. Αυτό είναι το θέμα. Χωρίς κόστος. Λοιπόν. Και αυτό το θέμα είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή τα social media εδώ τα κέρδισε κατά κράτος ο Ντόναλντ Τραμπ. Κύριε Αντωνιάδη, θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας το μεσημέρι και κάτι. Σίγουρα θα τα πούμε και τις επόμενες μέρες. Στη διάθεσή σας, ευχαριστώ. Για τα όσα συμβαίνουν. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Επίσης, να είστε καλά. Θα αφήσουμε